Τέλειωσε. Δεν κάνω μια κόκκινη. Δεν ξέρω καν θα παίξω. Άρα για κάνα Dominator πάμε, I guess. Άντε γιατί πολύ ρόλ μαλακίες παίζω και τζαμπαγάνω μαλακα. Μόλις έσω τι γίνεται πέρα ευχαριστώ μαλάκα. Αν δεν σας άρεσε ή το arcade βλέπετε πως δεν περνάτε το μάθημα. Καλά μαλάκα Άλεξ, αυτό ήταν ακραίο πάντως. Που έχεις φοιτητή που όντως βλέπει. Αυτό ήταν το πιο ακραίο. Ειδικά όταν είσαι και 3-4 μέρες. Τέλειωσε. Δεν κάνω μια κόκκινη. Τι νομίζεις, θα πάρεις τάξ? Θα πάρεις τάξ, μπρο. Δεν υπάρχει το μάθημα μου, ευτυχώς. Όχι 20. 20 δεν κάνει. 80. Ναι, το λες συνολικά. Ναι, για τον ένα μήνα λέει ο Νοητσπίρα. TR σε το cost. Δεν πειράζει. Το ψυχολόγο. Αλλά και σαράκι. Κάτσε κοπόκ, δηλαδή εσύ αυτή τη στιγμή είσαι στο stream όχι από το κινητό, απλά random. Θα πω χωρίς account. Επειδή είσαι χάρη στον κωδικό. Τι παλικάρι σε γάμο κοπόκ. Τι νομίζεις, θα πάρεις τάξ? Θα πάρεις τάξ, μπρο. Δεν υπάρχει το μάθημα μου, ευτυχώς. Όχι 20. 20 δεν κάνει. 80. Ναι, το λες συνολικά. Ναι, για τον ένα μήνα λέει ο Νοητσπίρα. TR σε το cost. Δεν πειράζει. Το ψυχολόγο. Αλλά και σαράκι. Κάτσε κοπόκ, δηλαδή εσύ αυτή τη στιγμή είσαι στο stream όχι από το κινητό, απλά random. Θα πω χωρίς account. Επειδή είσαι χάρη στον κωδικό. Τι παλικάρι σε γάμο κοπόκ. Εύη, βγαίνει λίγο χολή. Α, δεν γράφει ο κοπόκ. Γαμίδι. Τώρα μπορώ γιατί να το κάνω και τη στιγμή με λένε κακό. Έχω κάνει mute τον κουπόν και με έχει κάνει αυτός και δεν βλέπω τι γράφει. Όχι, δεν γράφει τώρα Kinky γιατί έχει ξεχάσει τον κωδικό του, γράφει εδώ στο link. Κουπόν.
Ναι ρε, να βλέπεις. Παλικάρι από τα λίγα. Πώς και εκβιλέ. Χαλάρα ρε μαλάκα. Χαλάρα ρε μπρο. Θεωρεί κάτι που ήταν να... Βες λέξη, ξεπερνούν προσθέσει σαν τρομερή ευκαιρία και κάτι τέτοια. Κάνε μεγαλύτερο το chat. Μπορώ να κάνω μεγαλύτερο το chat. Εύη, βγαίνει λίγο χολή. Α, δεν γράφει ο Γκουπόγκ. Γαμίδι. Τώρα μπορώ γιατί να το κάνω και τη στιγμή με λένε κακό. Έχω κάνει μute τον κουπόν και με έχει κάνει αυτός και δεν βλέπω τι γράφει. Όχι, δεν γράφει τώρα Κίνκι γιατί έχει ξεχάσει τον κωδικό του. Γράφει εδώ στο link. Κουπόν. Ναι ρε, να βλέπεις. Παλικάρι από τα λίγα. Πώς και εκβιλέ. Χαλάρα ρε μαλάκα.